Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και από μένα. Ευχαριστώ, είναι πολύ τιμητικό αυτό που κάνετε. Να μην ανησυχώ για τις πλακέτες, αυτές έρχονται στο τελείωμα της καριέρας. Έχουν μείνει κάτι καρβέλια καλά. Σας ευχαριστώ πολύ και όσο χτυπάει η καρδιά μου, θα κρατάω το μετερίζει αυτό που κάνω 30 χρόνια, από 9 χρονών παιδάκι. Λέω και την ηλικία μου. Και την πλακέτα αυτή την αφιερώνω στη μνήμη του πατέρα μου, που αυτός με έμαθε να αγαπάω την εθνική μας μουσική, την ελληνική δημοτική μουσική. Ευχαριστώ πολύ. Δεν υπάρχει να ακούσουμε και την πίτα.